Αύριο συμπληρώνονται 2 χρόνια από τη δολοφονία του 15χρονου Αλέξη Γρηγορόπουλου. Δυστυχώς αυτό το τραγικό γεγονός έχει μετατραπεί σε σόου. Έχει γίνει κάτι σαν brand name. Πλέον δεν υπάρχει Αλέξης Γρηγορόπουλος, υπάρχει Αλέξης. Και το λέω έτσι ειρωνικά, γιατί αυτό το τραγικό γεγονός το έχουν εκμεταλλευτεί άτομα του αναρχικού χώρου για να καταστρέφουν και να καίνε. Προβληματίζομαι συχνά και λέω, αυτοί οι άνθρωποι, αν βλέπαν μπροστά τους τη φωτογραφία αυτού του παιδιού, θα το γνωρίζαν? Όχι. Αυτό το θύμα είναι ένα εργαλείο για αυτούς. Ένα εργαλείο για να καταστρέφουν. Δυστυχώς, η μνήμη αυτού του ανθρώπου, αυτού του νέου παιδιού, το οποίο δεν πρόλαβε να ζήσει τη ζωή του, έχει γίνει, το ξαναλέω, εργαλείο για την καταστροφή. Έχει γίνει ένα εκμεταλλεύσιμο προϊόν. Έχει γίνει Coca-Cola, έχει γίνει Pepsi, έχει γίνει Benetton, έχει γίνει brand name. Αυτά πρέπει να σκεφτούν όσοι έστω έχουν λίγο ακόμα μυαλό και να καταλάβουν με το να καίνε και να σπάνε τα μαγαζιά του Κοσμάκη δεν πρόκειται να αναστηθεί ποτέ αυτό το παιδί. Ο άνθρωπος που δολοφόνησε αυτό το παιδί πήγε ισόβια. Αυτό είναι μια δίκαιη τιμωρία, γιατί στα υπόλοιπα χρόνια της ζωής του ο Κορκονέας δεν πρόκειται να ξαναδεί το φως του ήλιου. Δεν πρόκειται να απολαύσει την ελευθερία που είναι πανανθρώπινο αγαθό, γιατί αφαίρεσε τη ζωή ενός ανθρώπου. Άρα απενεμήθη δικαιοσύνη. Αναρωτιέμαι αύριο αυτά τα όντα, γιατί για μένα δεν είναι άνθρωποι, που λέγονται αναρχικοί, με το να κάψουν και να σπάσουν, ποιον εξυπηρετούν? Μα φυσικά τους χορηγούς τους. Τους ανθρώπους οι οποίοι απεργάζονται την αποσταθεροποίηση της χώρας. Σκέφτομαι πολλές φορές το ότι πριν από κάποιο καιρό θύματα των αναρχικών υπήρξαν 3 άνθρωποι. Λάθος, 4. Οι νεκροί της Μαρφίν. Ο 4ος ήταν ένα αγέννητο παιδί, το οποίο δυστυχώς δεν πρόλαβε να γευτεί τα αγαθά της ζωής. Δεν πρόλαβε να δει τον ήλιο, δεν πρόλαβε να ζήσει τις χαρές και τις λύπες της ανθρώπινης ζωής. Κάποιοι στέρισαν σε αυτό το αγέννητο παιδί το πολυτιμότερο αγαθό τη ζωή. Φυσικά αγανακτισμένοι νεαροί, όπως η γενιά που λένε μερικοί του Δεκέμβρη, δυστυχώς το Μάιο δεν βγήκανε να σπάσουν και να κάψουν. Φυσικό ήταν αυτό. Αυτοί ήταν υπάλληλοι τραπέζης. Ήταν άνθρωποι του συστήματος. Δεν ήταν Αλέξης. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ρατσισμός και στους νεκρούς. Φυσικά το κράτος των εξαρχείων ξεχωρίζει την ανθρώπινη ζωή. Οι άνθρωποι αυτοί είναι μόνο κατόψινα άνθρωποι. Μέσα τους είναι κτήνη. Λάθος, δεν είναι κτήνη. Τα κτήνη έχουν πιο ανθρώπινη συμπεριφορά από αυτούς. Ξέρετε γιατί? Γιατί το κτήνος, το άγριο ζώο, θα σκοτώσει επειδή πεινάει. Αυτοί σκοτώνουν για πλάκα. Η νεκρή της Μαρφίν. Ο δημοσιογράφος Σοκράτης Γκιόλιας. Ο ανθυπασπιστής του τέος Υπουργού Προστασίας του Πολίτη του κ. Μιχάλη Χρυσοχοΐδη. Και η λίστα συνέχεια μακραίνει. Φυσικά η Αθήνα δεν καίγεται για αυτούς, γιατί αυτοί
για τους ρατσιστές αναρχικούς είναι δευτέρας κατηγορίας άνθρωποι. Ο περίφημος Δεκέμβρης του 2008 δεν ήταν τίποτα άλλο παρά μια χορογραφία. Μια χορογραφία που δημιουργήθηκε για να αρχίσει η αποσταθεροποίηση της χώρας. Αλήθεια, δεν μπορεί να προβληματιστεί ένας απλός άνθρωπος και να σκεφτεί πώς είναι δυνατόν να στάλθηκαν 500.000 SMS σε κινητά νέων παιδιών και εφήβων. Από πού στάλθηκαν αυτά τα SMS? Αυτός που τα έστειλε πώς ήξερε που τα έστελνε? Γιατί SMS λάβανε παιδιά ηλικίας από 14 μέχρι 20 ετών. Δεν έλαβε κανένας 50. Ποιο πολιτικό κόμμα ενεπλάκη στο κάψιμο της Αθήνας? Αλέκος Μολότοφ Πάρτι, ακούει κανείς? Φυσικά ο Αλέκος Μολότοφ Πάρτι εκείνο τον καιρό ήταν στη βίλα του, από τη βίλα του συντόνιζε το κάψιμο της Αθήνας. Επίσης θέλω να ρωτήσω κάτι πάρα πολύ απλό. Το Δεκέμβριο του 2008 κάηκαν μαγαζιά μικρομεσαίων. Δεν θυμάμαι να κάηκε το μολ ή κάποιο άλλο μεγάλο εμπορικό κέντρο, κανένα village center. Μαγαζιά φουκαράδων κάηκαν. Πραγματικά, αν ήταν αυτό το παιδί να αναστηθεί, καλύτερα να καιγόταν η Αθήνα. Μακάρι. Για την Ανάστασή του θα καιγόταν η Αθήνα, όμως όλοι ξέρουμε ότι το παιδί δεν πρόκειται να αναστηθεί. Ο άνθρωπος που το σκότωσε θα περάσει τη ζωή του στη φυλακή. Από τη φυλακή θα βγει με φέρετρο. Αυτοί που δολοφόνησαν τους 4 στη Μαρφίν είναι ελεύθεροι. Κανέναν αριστεριστή δεν τον συγκινεί αυτό. Για κανέναν αναρχοαριστερό δεν έχει γίνει λόγος για τους 4 της Μαρφίν. Για τους αναρχικούς αυτοί είναι απλά αριθμοί. Παράπλευρες απώλειες. Οι αναρχικοί είναι όπως οι Αμερικάνοι στους πολέμους τους. Όταν σκοτώνονται αθώοι, λένε λυπούμαστε, απλά ήταν αυτό μια παράπλευρη απώλεια. Έτσι και για αναρχικούς τύπου Ούρφους Λαγκ, για αναρχικούς του διαδικτύου, οι οποίοι είναι προπαγανδιστές των δολοφόνων, αν όχι οι ίδιοι δολοφόνοι. Αυτοί οι νεκροί είναι παράπλευρη απώλεια. Του χρόνου τον Μάιο, κανείς δεν θα θυμάται τους 4 της Μαρφίν. Για τον Αλέξης όμως, κάθε χρόνο θα κλείνει το κέντρο της Αθήνας και θα πυρπολείται. Οι άνθρωποι οι οποίοι καίνε και σπάνε, απλά σκυλεύουν τη μνήμη αυτού του παιδιού. Αυτό το παιδί αποδείχτηκε μάλλον ότι δεν ήταν αναρχικός. Άρα, από τη στιγμή που αυτό το παιδί δεν ήταν αναρχικός, δεν ήταν μπλεγμένος σε οργανώσεις ούτε με τα εξάρχεια, οι αναρχικοί εγκληματίες που κάνουν αυτά που κάνουνε, τα κάνουνε σκυλεύοντας τη μνήμη αυτού του παιδιού. Τα κάνουνε σκοτώνοντάς το δεύτερη και τρίτη φορά. Γιατί με αυτόν τον τρόπο στον απλό κόσμο περνάει η εντύπωση ότι να, και αυτός ένας από αυτούς ήταν. Αυτοί χάσαν έναν δικό τους, γι' αυτό καίνε και σπάνε. Τη στιγμή όμως που δεν είναι έτσι, το επαναλαμβάνω ξανά, ο Αλέξης Γρηγορόπουλος είναι ένα εργαλείο για αυτούς. Είναι ένα εργαλείο που τους βολεύει. Ο Αλέξης Γρηγορόπουλος ήταν ένα
Παιδί το οποίο δεν πρόλαβε να ζήσει τη ζωή του. Οι αναρχοφασίστες, τρομοκράτες, από ένα αθώο θύμα ενός ασυνείδητου δολοφόνου, το μετέτρεψαν σε ένα brand name. Το μετέτρεψαν σε σήμα. Το μετέτρεψαν σε Coca-Cola. Το μετέτρεψαν σε αμερικανικού τύπου Χριστούγεννα. Christmas. Μπράβο τους. Έχουν γίνει πάρα πολύ καλοί στο marketing. Στο marketing της βίας και της τρομοκρατίας. Εμείς οι ελεύθεροι και ενσυνείδητοι πολίτες δεν θα τους αφήσουμε να καταστρέψουν τη χώρα, εκμεταλλευόμενοι τη μνήμη ενός αθώου θύματος. Αυτά τα τέρατα πρέπει να καταλάβουν ότι η κοινωνία είναι απέναντί τους. Αυτά είχα να πω. Ας προβληματιστούμε όλοι μας. Έρωστε και ευδαιμονείτε.